Το λοιπόν, τούτο βιβλίο είναι η 17η. Είναι ένα σετ που κανονισμούς γραμμένους σε μια γλώσσα λίγο ακαταλαβίστικη. Το μισό που το βιβλίο έρχεται να σου πει πώς θα προστατευτείς που την ηλεκτροπληξία, το κεφάλαιο 4. Και είναι πάρα πολλά περίπλοκα έτσι όπως τα γράφει μέσα, αλλά ουσιαστικά ο κανονισμός λαλεί σου τρία απλά πράγματα. Πρώτος κανονισμός, βασική προστασία. Ενοικίζω του σύρματος. Τι σημαίνει ενοικίζω του σύρματος? Σημαίνει ότι έχω μόνωση, σημαίνει ότι έχω δεύτερη μόνωση, σημαίνει ότι έχω καπάκι. Επίσης σημαίνει το σύρμα είναι πάνω εκεί, δεν το φτάνω. Μπορώ να έχω εμπόδια, δεν μπορώ να φτάσω. Πρώτη κατηγορία, δεν ενοικίζω του σύρματος. Δεύτερη κατηγορία, ενοικίζω του σύρματος και δεν παθαίνω τίποτε. Γιατί είναι low voltage, είναι υπερχαμηλή τάση ως τα 50 volt εναλλασσόμενων, 120 volt DC και δεν παθαίνω τίποτε. Ή γιατί το σύστημα είναι IT, απροσγείωτο. Τρίτη κατηγορία, γκίζω του σύρματος και τάκ πέφτει κάτι. Αυτή είναι η συμπληρωματική προστασία που θα μάθουμε. Αυτά.